Πάμε παραλία. 10 εκατομμύρια είναι ψίχουλα. Δεν είμαι Περιστέρη, κουκλίτσα μου. Κάτω, όχι, δεν πέφτω κάτω από 10 εκατομμύρια. Πέσε και εσύ λίγο, εντάξει. Δεν γίνεται. Τι είπες πριν, γιατί είναι φτωχή η σκέψη, δεν την άκουσα. Λέω να πάμε καμιά παραλία, να ανοίξουμε 2-3 μπουκαλάκια, ξέρεις. Άντε, πάμε. Πάμε παραλία. Έχουμε δουλειά. Ρε, τη σαμπάνια την έφερες. Όχι ρε φίλε, το ξέχασα. Θα μας πάρουν με τις πέτρες, να μας κοροϊδεύουνε, ρε. Θα πάρουμε 2 πελβεντέρε, θα το φτιάξουμε. Ρε, 10 κάπου από τη Γαλλία την είχα φέρει. 10 χιλιάρικα, θα πάρουμε άλλη ρε Γιάννη τώρα, εντάξει, έλα. Έλα, έχουμε κλείσει 2 μπουκάλες και τραπέζια, έλα. Δεν ξέρω. Η Ferrari που είναι ρε, πού το πάρκαρε. Φίλε, κοκό. Τι κοκό, ρε. Όχ, ασφαλίτης είσαι. Κοκόνατ καρύδα τώρα που είναι Αύγουστος να δροσιστείς. Άνοιξε το δάκι να δω τι έχεις μέσα. Τσαντάκι μου. Ναι, τι έχεις μέσα. Ζάχαρη. Τι ζάχαρη, ρε. Λευκή ζάχαρη. Τι να την κάνεις ζάχαρη. Έχω υπογλυκαιμία ρε φίλε, έχω κόμπλεξ, δεν ήθελα να το πω αλλά με ανάγκασες. 30 ευρώ μια ξαπλώστρα. Πάμε να φύγουμε με τις φτωχάτζες να πούμε. Τι. Δεν πέφτω κάτω από 10 εκατομμύρια. Δεν το συζητάω, έλα, τελείωνε. Πέσε λίγο.